Σούργελα. Εγώ έκανα 2 κουτσουρεμένες θητείες, 2 και 2,5 χρόνια. Σήμερα είμαι ο πρώτος υποψήφιος του λαού σε όλη την Ελλάδα. Δηλαδή, να φανταστείτε, ο δεύτερος δεν έχει ούτε τις μισές, περίπου τις μισές ψήφους έχει από μένα. Ο δεύτερος στην περιφέρειά μου. Είμαι ευχαριστημένος από τον κόσμο, είμαι ευγνώμων. Μπορώ στη δυνατότητα να πω τις ιδέες μου ελεύθερα, να μην κολλώσω σε τίποτα, να κυνηγήσω τη Siemens στα πλαίσια της εξαιρετικής επιτροπής. Γιατί μισώ τη Siemens τους Γερμανούς, επειδή μας κλέψανε, γι' αυτό τους κυνήγησα. Να πω σε κινδύνους, μπήκα σε κινδύνους, το ήξερα. Έχω καταγγείλει απειλές σε τηλέφωνα, έχω καταγγείλει τι έχει συμβεί με τα μεσονύχτη σε ραδιόψεις. Κοιτάξτε, και να ξανάρχιζε τα ίδια θα έκανα. Αλλά εγώ αισθάνομαι φορτασμένος. Δεν έχω καμία φιλοδοξία να ξαναπάω στη Βουλή ή να ξανακάνω, να αναλάβω θέση εξουσίας. Με ενδιαφέρει η νίκη των ιδεών. Δεν μπορώ να βλέπω την Ελλάδα να γίνεται παρανάλωμα της αριστεράς. Δεν μπορώ να βλέπω τον κάθε ένα να πάει να γλύφει το ΣΥΡΙΖΑ και τα αποκόμματά του ακριβώς για να έχει την εύνοιά τους. Με ενοχλεί αυτό, πώς το λένε. Ναι. Οι ιδέες αυτές οι αυταρχικές, οι ακραίες, κρεοκόπησαν σε όλο τον κόσμο και δυστυχώς διατηρούνται μόνο στην Ελλάδα. Και να σας κάνω και μια δυσάρεστη πρόβλεψη. Αν δεν καταλάβουν τι εννοώ ο κύριος Σαμαράς και ο κύριος Καμένος. Αυτό που θα συμβεί στην Ελλάδα είναι να έρθει ο Τσίπρας αεράτος με 40% συν πρωθυπουργός και τότε δεν θα μείνει τίποτα όρθιο. Ούτε με την λαθρομετανάστευση, ούτε με την εγκληματικότητα, ούτε με την οικονομία. Εγκληματούν αυτή τη στιγμή με αυτά τα μέτρα που παίρνουν. Έπρεπε να μην πάρουν κανένα μέτρο. Έπρεπε να αφήσουν τον κόσμο να ανασάνει, έπρεπε την οικονομία να την αφήσουν να αναπνεύσει, να μην βάζουν πρόσθετες αλυσίδες στα πόδια των Ελλήνων, να αφήσουν τους Έλληνες να δημιουργήσουν, να χαμηλώσουν τους φορολογικούς συντελεστές. Η Βουλγαρία τραβάει επιχειρήσεις και οι δικές μας φεύγουν, να χαμηλώσουν τους φορολογικούς συντελεστές σε επίπεδα Βουλγαρίας. Καλά, δεν είναι το ζήτημα για τις επιχειρήσεις. Το ζήτημα, ας πούμε, για τη Βουλγαρία που θέσατε τώρα, δεν είναι μόνο οι φορολογικοί συντελεστές. Μια επιχείρηση πηγαίνει, θα το γνωρίζετε κι εσείς σαφώς, δεν λέω ότι κάνετε λάθος, είναι πολύ σωστό και εύλογο αυτό που λέτε. Αλλά μια επιχείρηση πηγαίνει σε μια χώρα, όχι απλά επειδή έχει χαμηλούς φορολογικούς συντελεστές και πληρώνει χαμηλούς μισθούς, αλλά ανάλογα με το καταναλωτικό κοινό στο οποίο απευθύνεται. Με μειωμένους μισθούς και συντάξεις, η Ελλάδα έχει ένα καταναλωτικό κοινό τραυματισμένο, εξαθλιωμένο. Πάντως θα ήθελα, με βάση αυτά που μου είπατε, πιστεύετε δηλαδή ακόμα στον όρο δεξιάς-αριστεράς ως δύο πόλους αντιπαράθεσης και όχι μνημονιακή-αντιμνημονιακή. Και σας το ρωτάω αυτό, γιατί ο κύριος Καμένος φαίνεται πιο φιλικά διακείμενος στον κύριο Τσίπρα και στο συνασπισμό Ριζοσπαστικής Αριστεράς παρά με τη Νέα Δημοκρατία, το Λαϊκό Ορθόδοξο Συναγερμό, την κυρία Μπακογιάννη και άλλα δεξιά μορφώματα. Εγώ θεωρώ επειδή δώσαμε μαζί τη μάχη στην εξαρτησία της Siemens με τον Καμένο, εγώ το θεωρώ τον Καμένο καλό παιδί. Κάνω επίκληση στη λογική του. Ξέρει ότι καταλαβαίνόμαστε, γιατί κάναμε πολλή κουβέντα και μεγάλη προσπάθεια να μαγκώσουμε κάποια λαμόγια τα οποία τελικώς σηκώθηκαν και πήγαν από την Ελλάδα. Και αν ακούει την εκπομπή ή όποιος άλλος ξέρει, καταλαβαίνει τι εννοώ. Δώσαμε πολύ μεγάλη μάχη. Κάνω επίκληση στη λογική του να αφήσει τις συριζολαγνίες και να κοιτάξει ποιο είναι το συμφέρον της Ελλάδας. Εδώ κολοτούμπες δεν χωράνε. Εγώ κολοτούμπες δεν θα γίνω ποτέ. Ήμουν πάντα λαϊκός δεξιός. Δεν τρέπομαι να πω ότι είμαι λαϊκός δεξιός. Πιστεύω ότι αυτή η παράταξη είναι πατριωτική. Έχει την Ελλάδα στην πήρε από Ψαροκόστανα και την έκανε αυτό το κράτος το οποίο έχουμε σήμερα, το οποίο δεν έχει καμία σχέση με το 1949 και τα ερήπια που μας άφησε ο συμμορήτο πόλεμος. Είμαστε σε μια άλλη κατάσταση. Πήγαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, γίναμε μέλος του ΝΑΤΟ, γίναμε 28η μεγαλύτερη οικονομία στον κόσμο. Εντάξει, είχαμε μια ατυχία με το χρέος. Δεν είναι και το τέλος του κόσμου, κύριε Χριστόπουλε. Η Ελλάδα έχει ζήσει την κρασιατική καταστροφή, έχει ζήσει την καταστροφή του συμμορήτου πολέμου, έχει ζήσει δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, έχει ζήσει την καταστροφή με το Κυπριακό. Εγώ τη θυμόμουν, ήμουν 6 χρονών παιδί και θυμάμαι την επιστράτευση. Πήραμε τον πατέρα μου στην επιστράτευση του 1974. Η Ελλάδα έχει αντέξει διάφορες καταστάσεις απείρως χειρότερες. Επειδή δηλαδή έχουμε μια κρίση χρέους, δηλαδή εντάξει υπάρχουν και χώρες που έχουν 10 φορές μεγαλύτερο χρέος, κύριε Χριστόπουλε, και δεν μπαίνουν στο στόχαστρο. Η Ελλάδα πήγε στο στόχαστρο επειδή έχει πετρέλαιο και αέριο. Όπως πήγε στο στόχαστρο και η Κύπρος για τον ίδιο λόγο. Βεβαίως. Με βάση αυτό που είπατε τώρα στο τέλος είναι πολύ εύστοχο και μου δώσετε ωραία πάσα. Το γνωρίζετε σαφώς και θα ήθελα να μου σχολιάσετε. Ήρθε ο κύριος Κλίντον στην Ελλάδα πριν μερικούς μήνες. Το γνωρίζετε βεβαίως. Και συζήτησε με τον κύριο Σαμαρά και κάποιους άλλους κορυφαίους υπουργούς της κυβερνήσεώς του. Ποιο πράγμα? Συζήτησαν για το φυσικό αέριο προφανώς. Ακριβώς. Πώς το κρίνετε εσείς αυτό? Το θεωρείτε δηλαδή, να σας το θέσω ευθέως, είναι διπλωματική κίνηση ματ του Σαμαρά ή είναι παγίδα και είναι
εσκεμμένη η όλη συνάντηση για να ξεπουληθούμε, που λένε ορισμένοι? Εγώ πιστεύω ότι θα πρέπει να αρχίσουμε να τραβάμε αμέσως πετρέλαιο και αέριο για να ανακουφιστούμε. Θα πρέπει να κάνουμε κινήσεις έξυπνες όπως έκανε η Κύπρος. Ακούστε, εγώ με την Κύπρο έχω ιδιαίτερους δεσμούς. Με έχουν πιάσει 3 φορές οι Τούρκοι στα κατεχόμενα, στην Κερίνια, στη Μόρφη και στην Αμόχωστο. Με έχουν πιάσει γιατί με βρήκανε με κάμερα μέσα στις στρατιωτικές εγκαταστάσεις. Αν θέλετε κάποια εποχή, κάποια στιγμή, θα σας εξηγήσω για ποιο λόγο πήγα, ποιος μου είπε να πάω και τι καταφέραμε με αυτό που κάναμε. Είναι θέμα μιας άλλης εκπομπής. Έχει μεγάλη πλάκα και πολύ ενδιαφέρον για να καταλάβουμε τους Τούρκους. Εγώ τους έχω γνωρίσει από κοντά γιατί έχω καθίσει σε κρατητήριο στην κατεχόμενη Κύπρο μια εβδομάδα. Επειδή λοιπόν τους Τούρκους και τους Κυπρίους τους ξέρω, οι Κύπροι είναι γάτες, κάνανε τις κινήσεις που έπρεπε, βρέθηκαν με τις εταιρείες τις μεγάλες, κυράσαν τα υπόπεδα, πήρανε το κομμάτι, πήρανε το Ισραήλ μαζί τους, ενώ εμείς δεν έχουμε κάνει τίποτα. Επειδή λοιπόν είμαστε πάπλοι και έχουμε κάθε συμφέρον και δυνατότητα, σε πετρέλαιο και αέριο έχουμε ασύλληπτα αποθέματα, να κινηθούμε γρήγορα. Είμαστε αυτό που λέει η ελληνική ταινία, ένας άφραγκος ονάσης. Κύριε Βαλιώτη, θα συμφωνήσω 100% με αυτά που λέτε. Γιατί όμως στην ψήφιση του πρώτου μνημονίου ο κύριος Καρατζαφέρης τήρησε στάση ουδετερότητας και είπε «περιμένω εναλλακτική πρόταση». Και τελικώς ψήφισε το μνημόνιο. Ο κύριος Καρατζαφέρης ψήφισε, όπως είπαμε, το άρθρο 1 για να πάρει λεφτά η Ελλάδα και καταψήφισε όλα τα υπόλοιπα. Και τα εργασιακά και τα άγρια βάναυσα μέτρα του Παπανδρέου κτλ. Γιατί δεν προτάχθηκε αυτή η πρόταση που μου λέτε τώρα? Ναι, επειδή χρεοκοπούσαμε. Το κάναμε αυτό γιατί στις 20 Μαΐου δεν θα είχαμε λεφτά να πληρώσουμε μισθούς και συντάξεις. Εκεί μας κατήτησαν όλοι αυτοί που ψηφίζανε Πασόκ και Νέα Δημοκρατία. Και είμαι σκληρός γιατί έτσι είναι. Εκεί μας καταντήσανε με τα χαζοχαρούμενα, με τα χαχά και τα κουκού, τους διορισμούς, τα σκάνδαλα, τη διαφθορά και τα ρεζιλίκια κάτω από τα προεκλογικά μπαλκόνια, με τις σημεούλες του Πασόκ και της Νέας Δημοκρατίας. Εκεί μας καταντήσανε. Επειδή λοιπόν εμείς τότε προσπαθήσαμε να βρούμε εναλλακτική και πέσαμε απέναντι σε έναν κύριο Παπανδρέου, ο οποίος βρισκόταν σε ένα άλλο κόσμο. Είναι γνωστό αυτό που έχει πει ο πρόεδρος του λαού, ότι έφερε υπουργό μεγάλη πετρελοπαραγωγού χώρας στο Μέγαρο Μαξίμου, έκλεισε ραντεβού με τον Παπανδρέου, είδε τον Παπανδρέου αυτός ο σημαντικός παράγοντας μεγάλης πετρελοπαραγωγού χώρας και του μίλησε για οτιδήποτε άλλο ο Παπανδρέου εκτός από το ζήτημα του δανεισμού της Ελλάδας με χαμηλό επιτόκιο. Δηλαδή τον φέραμε για να μας δανείσει με χαμηλό επιτόκιο και σχεδόν ας πούμε τον ρώταγε το Champions League. Για να καταλάβετε, το λέω σχηματικά για να καταλάβετε ποια αντίληψη επικρατούσε. Θέλαν να μας βάλουν στο Δουμετού, μας βάλανε στο Δουμετού και εκεί που περιμέναν ο Σαμαράς να τηρήσει αυτό που έλεγε. Έλεγε όχι μνημόνιο. Ξαφνικά γίνεται ο μνημονιοφύλακας. Από εκεί που ήταν Άρης Βελουχιώτης, έγινε ο κολλητός της Μέρκελ για να γίνει πρωθυπουργός. Και τώρα δεν αντιδρά, κύριε Χριστόφιλε. Εγώ λυπάμαι. Γιατί δεν αντιδρά? Μήπως ορισμένους πολιτικούς στην Ελλάδα τους κρατάνε από το εξωτερικό? Λέω μήπως. Κύριε Βαλιώτη, μιας και αναφερθήκαμε στην εποχή του μνημονίου, θα σας πάω στην εποχή του δευτέρου μνημονίου, όπου ήσασταν ακόμα στην κυβέρνηση Παπαδήμου. Εκείνο το βράδυ που είχε συγκληθεί η κοινοβουλευτική ομάδα έκτακτα του Λαός, για το τι θα κάνει το κόμμα. Γελάτε, σας βλέπω, γελάτε, ξέρω την απάντηση προφανώς. Είχε συγκληθεί η κοινοβουλευτική ομάδα για να δει το κόμμα τι θα κάνει στην αυριανή κρίσιμη ψηφοφορία. Η ερώτηση μου είναι εξής. Η πλειοψηφία των βουλευτών του Λαός ήταν στο όχι ή υπήρχαν έντονες διαφωνίες, όπως είχε θυμολογηθεί τότε, ως προς τη γραμμή που έπρεπε να ακολουθήσει το κόμμα και ο κύριος Καρατζαφέρης? Υπήρξε ομοφωνία προς το όχι. Θυμάμαι ότι ήταν Δευτέρα ή Τρίτη, κάτι τέτοιο, ένα βράδυ, είχαμε βρεθεί στην Βουλή. Μιλούσε ο πρόεδρος του Λαός, άκουσε και το κάνει πάντα, δίνει το λόγο σε όλους τους βουλευτές. Εγώ, επειδή έχω ζήσει πολιτικούς αρκετούς ως συνεργάτης κτλ., πρέπει να σου πω ότι από τους πολιτικούς αρκετούς που έχω ζήσει από ποτέ, έχω ζήσει τον Σαμαρά και τον Καρατζαφέρη. Τον έζησα τον Σαμαρά ως πρόεδρος της πολιτικής άνοιξης. Τον Καρατζαφέρη ως πρόεδρο και αρχηγό της κοινωνικής ομάδας του Λαός. Δεν υπάρχει σύγκριση στη δημοκρατικότητα και στον τρόπο με τον οποίο ο Καρατζαφέρης συνθέτει απόψεις και ακούει. Το αυτί του είναι πάντα ανοιχτό. Έβαλε λοιπόν όλους τους βουλευτές που την άποψή του. Σας πληροφορώ ότι ήμασταν 16 μέσα. Εισέπραξε 16 ναι. 16 ναι στους χειρισμούς. Δηλαδή και ο κύριος Γεωργιάδης και ο κύριος Βορίδης. 16 ήμασταν και οι 16 ήταν απόλυτα σύμφωνα με τους χειρισμούς. Και ξαφνικά την Τρίτη νομίζω ήταν, έγινε την Παρασκευή το ναι όχι. Δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω. Είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό που μου λέτε. Πολύ ενδιαφέρον. Κάποια στιγμή, κύριε Χριστόπουλε, δεν ξέρω αν σας ακούει χιλιάδες κόσμος, κάποια στιγμή να έρθει ο Βορίδης και ο Γεωργιάδης και να εξηγήσουμε αυτό που λέω εγώ, το οποίο δεν αμφισβητείται, διότι έχει υποθεί δημοσίως ο του λαού 15 φορές από το κανάλι μας. Πώς έγινε το απόλυτο ναι στους χειρισμούς? Αυτή η μεταστροφή δηλαδή, ναι. Το εν λευκό έγινε ξαφνικά όχι. Εγώ δεν το κατάλαβα.
Μάλιστα. Κύριε Βαλιώτη, επειδή όπως είπατε μας ακούει αρκετός κόσμος και πολλοί είναι αυτοί οι οποίοι μας ακούν, είναι Έλληνες φοιτητές οι οποίοι βρίσκονται ή στο εσωτερικό της χώρας ή στο εξωτερικό. Θα ήθελα να σας ρωτήσω για τα ενδότερα τα δικά μας. Πώς κρίνετε το νομοσχέδιο για την παιδεία που προτείνετε τώρα? Και δεύτερον, είναι δυνατόν να μου απαντήσετε από την καρδιά σας αυτό, μέσα σε χαλεπούς καιρούς, σε δύσκολους καιρούς, να επιβάλλετε στους φοιτητές να πληρώνουν τα συγγράμματά τους και να κόβεται η δωρεάν σύντηση που είχαν μέχρι τώρα? Όχι, αυτό είναι έσχος. Θα σας πω κάτι. Εγώ έχω τελειώσει δημόσια πανεπιστήμια στην Ελλάδα και δημόσιο πανεπιστήμιο στο Βέλγιο. Ούτε κολέγιο Αθηνών τελείωσα, ούτε κυριλέ. Δεν τα περιφρονώ, αλλά εντάξει, δεν τέλειωσα κυριλέ. Δεν είμαι προϊόν του ιδιωτικού τομέα. Έτσι και δεν θέλω να έχω κανένα επενδυγμό για κανέναν. Έτσι. Έχω τελειώσει δημόσια από την αρχή μέχρι το τέλος. Λοιπόν, το έζησα το πανεπιστήμιο, είναι άθλιες συνθήκες, είναι ήρωες οι φοιτητές οι οποίοι διακρίνονται. Το νομίζω το βλέπετε επειδή είστε διακεκριμένος φοιτητής κι εσείς. Έχω κάνει, γιατί είστε στην Πάντιο, αν δεν κάνω λάθος. Βεβαίως, ναι, στο τμήμα Διεθνών και Ευρωπαϊκών Σπουδών. Συνεχίζω να τη λέω Πάντιο, την Πάντιο σχολή, την έχει τελειώσει η μητέρα μου το 1953 και εντάξει, έχω μια συγκίνηση πάντα Ναι. για αυτή. Δεν έχω συγκίνηση να τη βλέπω απ' έξω. Επειδή είχα κάνει ερώτηση στη Βουλή για τα χάλια της Παντίου απ' έξω, που θυμίζουν περισσότερο γήπεδο παρά σχολή, ξέρετε τι μου απάντησε το Υπουργείο, ο Πρίτανης Δία του Υπουργού Παιδείας, κυρία Διαμαντοπούλου? Δεν φταίει η Διαμαντοπούλου σε αυτό που θα σας πω. Ο Πρίτανης, ασκώ κριτική στον Πρίτανη. Αναφέρεστε στον κύριο Τσάλτα. Δεν ξέρω ποιος ήταν τότε, ήταν την άνοιξη του 2011. Μου απαντάει σε ερώτηση στη Βουλή, μου διαβιβάζει δηλαδή η Διαμαντοπούλου την απάντηση ότι έχει δικαίωμα ο κάθε φοιτητής να εκφράζεται όπως θέλει. Και δεν μπορεί να υπάρξει περιορισμός στο δικαίωμα έκφραση. Δηλαδή, με συγχωρείτε, αν πάω και εγώ και κολλήσω αφήσεις με πορνοστάρ πάνω στη ράχη της Παντίου ή μπροστά εκεί που γράφει, ξέρω εγώ, Σπάντιο, σχολή κλπ. Θα θεωρηθεί ότι είναι δικαίωμα της έκφρασης, μια πάω και κολλήσω το μπουσπούνι. Δεν καταλαβαίνω δηλαδή πώς λειτουργούν ορισμένοι άνθρωποι. Δεν βλέπουν τα χάλια της σχολής τους που γελάνε και οι γάτες που πετάνε απ' έξω. Και το ίδιο ισχύει και για την νομική, την οποία την έχω ζήσει από μέσα και θύμιζε περισσότερο, ας πούμε, σινεμά με πορνοτενίες παρά σχολεία, έτσι, από τα χάλια που είχε. Από τα κουρέλια, από την απεισορύπανση, από τα συνθήματα. Όλα αυτά λοιπόν, επειδή τα ζήσαμε τα δημόσια πανεπιστήμια, ζήσαμε το δημοκρατικό 5. Δεν ξέρω αν υπάρχει ακόμα. Το θυμούνται οι παλαιότεροι το δημοκρατικό 5. Θα έπρεπε, λέει, ο κάθε ένας να παίρνει 5. Από εκεί και πάνω συζητούσαν. Δηλαδή και αδιάβαστος και κουμπούρι και στουρνάρι να σου, 5 έπρεπε να πάρει. Αυτό σημαίνει μήνυμου προσπάθεια και υποβάθμιση προς τα κάτω. Μήπως θυμάστε το πανεπιστημιακό άσυλο? Γιατί εγώ το έζησα με τα επεισόδια στην νομική στην Σόλωνος. Μήπως θυμάστε ότι είχαν γίνει παρασκευαστήρια βομβών, είχαν μέσα κρυφτεί όπλα? Μήπως θυμάστε ότι όποιος μπουκαδόρος ήθελε άσυλο που έμπαινε μέσα με τα κλεψιμαίικα? Τα ζήσα εγώ στο πετσί μου στη νομική. Αυτά λοιπόν, επειδή είναι βιώματα και ήμουν και μέλος παρατάξεως και είχα τρελαθεί με αυτά που έβλεπα, επειδή λοιπόν εμείς τα ζήσαμε, ήμουνα υπέρ της καταργήσεως του πανεπιστημιακού ασύλου, ήταν θέση του λαού να καταργηθεί αυτό το έσχος και είμαστε περήφανοι που το καταφέραμε, γιατί εμείς το καταφέραμε. Καμία Διαμαντοπούλου και καμία Νέα Δημοκρατία δεν το ήθελε. Απ' την άλλη, τα έσχη που γίνονται με τα κοψίματα στη σύντηση, με το να πληρώνουμε τα συγγράμματα, ας πούμε, οι φοιτητές κτλ., είναι εκφάνσεις μιας χώρας η οποία είναι ακριβή στα πίκουρα και φτηνή στα λέβη. Ξέρετε γιατί το λέω αυτό? Διότι την ίδια ώρα που εσείς θα πληρώνετε τα συγγράμματα, θα σας κόψω τη σύντηση, η φτωχή Ελλάδα, και το βλέπετε αυτό με το χαρτάκι, το οποίο υπογράφει ο Βαγγέλης Βενιζέλος του Υπουργείου Οικονομικών, η φτωχή Ελλάδα έδωσε σε 2 χρόνια 93 εκατομμύρια ευρώ σε πλούσιες χώρες όπως είναι η Αυστραλία, η Ρωσία, η Τζαμάικα και δεν συμμαζεύεται, για αναπτυξιακή βοήθεια. Αυτά τα λεφτά δεν μπορούσαν να δοθούν στους Έλληνες φοιτητές να παίρνουν τα συγγράμματά τους και να έχουν τη σύντησή τους? Πρέπει να δίνουμε στον κάθε πικραμένο του κόσμου με απόφαση της ελληνικής κυβέρνησης, εδώ γράφει Υπουργείο Οικονομικών και υπογράφει, επαναλαμβάνω, Βενιζέλος, σε ερώτησή μου στη Βουλή. 93 εκατομμύρια σε 2 χρόνια να έχουμε χρεοκοπήσει. Αυτά τα τρελά που συμβαίνουν στην Ελλάδα δεν ξυπνάνε έναν κόσμο ο οποίος πηγαίνει και τους ξαναψηφίζει? Κύριε Βαλιώτη, αν δεν κάνω λάθος, αυτά έχουν κοπεί τώρα. Έχουν κοπεί τώρα αυτά και τα χρήματα για τη Τζαμάικα και για τους ραδιοφωνικούς σταθμούς στην Κούβα. Δεν αγαπητέ φίλε, και θα σας πω για ποιο λόγο. Αυτή τη στιγμή το κομμάτι αυτό αφορά, το χαρτί αυτό γράφει 6/7 του 2011. Επιπουργείας του κυρίου Βενιζέλου. Βεβαίως, επιπουργείας του κυρίου Βενιζέλου. Και άκουσα ότι συνεχίζεται, λέει, αναπτυξιακή βοήθεια γιατί υπάρχουν Έλληνες. Πού υπάρχουν Έλληνες? Στην Τζαμάικα, στο Σουρινάμ, στο Τόγκο? Εγώ να